Αμήν, αδελφοί, μια ευλογημένη χρονιά να έχουμε με τον Κύριό μας, τον Ιησού Χριστό. Αλληλούια. Να ανοίξουμε, αδελφοί, στο κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, 886 είναι η σελίδα, είναι το κεφάλαιο, αδελφοί, το σίγμα. Αριστερά, στο πάνω μέρος, το 30 εδάφιο. Αυτό ο Κύριος μου έχει βάλει μέσα στην καρδιά. 886, κεφάλαιο σίγμα κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, αριστερά στο 30. Και συνάγονται οι Απόστολοι προς τον Ιησού και απήγγειλαν προς Αυτόν πάντα και όσα έπραξαν και όσα εδίδαξαν. Και είπε προς αυτούς, έλθετε εσείς αυτοί κατά ιδία εις τόπον έρημο και αναπαύεστε ολίγων. Διότι ήσαν πολλοί οι ερχόμενοι και οι πάγοντες και ουδέν αφάγουσιν ευκαιρού. Και επήγον εις έρημο τόπον με το πλοίον κατά ιδία. Και ειδών αυτούς οι πάγοντες οι όχλοι και πολλοί εγνώρισαν αυτό. Και συνέδραμον εκεί πεζοί από πασών των πόλεων και φτάσαντες προς αυτόν συνήχθησαν πλησίον αυτού. Εξελθόν δε ο Ιησούς είδε πολύ όχλο και εσπλαχνίστη δι' αυτούς επειδή ήσαν ως πρόβατα μη έχοντα ποιμένα και άρχισε να διδάσκει εις αυτούς πολλά. Αλληλούια. Οι μαθητές πηγαίνουν σε μια αποστολή αλλά χωρίς τον Κύριό μας. Και ο Κύριος τους αφήνει να πάνε μονάχοι τους. Από τον Κύριό μας διδαχτήκανε το πώς πρέπει να περιπατούνε και πώς μπορούν να πλησιάζουν το κάθε σπίτι που έχει πρόβλημα, καθώς είναι μαθητές όπως είμαστε και εμείς. Οι μαθητές ξεκινάνε καινούργια πνευματικά βήματα. Όπως και εμείς στην πνευματική μας πορεία πρέπει να έχουμε νέα βήματα και όχι στασιμότητα μέσα στην πνευματική μας πορεία. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Και ο Κύριος περιμένει από μας μια πνευματική πρόοδο και όχι στασιμότητα. Καθώς ζούμε μια ζωή εν Χριστώ Ιησού. Καλό είναι να καταλάβουμε ότι όλοι έχουμε ανάγκη αυτή την εν Χριστώ Ιησού ζωή. Ένα περπάτημα μαζί με τον Ιησού Χριστό μας. Μέσα στο Χριστό. Όλο αυτό, αγαπητά μου αδέλφια, γίνεται δια του Πνεύματος του Αγίου. Καθώς υπάρχει η πληρότητα του Πνεύματος του Αγίου μέσα στη ζωή μας. Γυρνάνε οι μαθητές και είπανε στον Ιησού Χριστό τα νέα από το πρωί που ξεκινήσανε, που πήγανε, σε ποια οικία πήγανε, ποιους επισκεφθήκανε. Μάλιστα μας λέει ότι δεν προλάβανε ούτε να φάνε. Ούτε να φάνε. Και ο Κύριος μας τους είδε ότι είναι κοπιακοί, κουρασμένοι, και ο Κύριος βλέπει την ανάγκη μας, γνωρίζει ότι πολλές φορές είναι μεγάλη η κόπωση. Η κόπωση, αγαπητά μου αδέλφια, είναι μεγάλη. Και όσο πάμε προς το τέλος, πολλά θα δούνε τα μάτια μας. Θυμήθηκα την Κυριακή στη Πάτρα ένα ενύπνιο που είχε δει ένας παλαιός αδελφός. Αυτό το ενύπνιο το είχε δει στη Σοκράτους και το θυμάμαι. Ότι η Εκκλησία του Ιησού Χριστού μπήκε μέσα σε μια χωάνη. Και ξέρετε πώς είναι η χωάνη. Πώς είναι το χωνί. Το χωνί που αδειάζουμε το λάδι μέσα στο μπουκάλι. Επάνω είναι το χωνί φαρδί, στενεύει. Και στο κάτω μέρος είναι αυτοί οι οποίοι που το κάτω μέρος στενεύει πάρα πολύ για να μπορεί η άκρη να μπει μέσα σε ένα μπουκάλι. Εκεί μέσα περπάτησε η Εκκλησία του Ιησού Χριστού, μέσα στη χωάνη. Και εκεί αναγκαστήκανε πολλοί να πετάξουν όλα αυτά τα φορτία που τους βαραίνανε, όλα αυτά που είχαν επάνω τους, όλα αυτά που αγαπούσανε. Υπήρχε μια απόφαση θανάτου.
ότι πρέπει να περάσω εγώ, μονάχα εγώ. Δεν μπορώ να έχω πάνω μου σακίδια, δεν μπορώ να έχω φορτία. Είναι από εκεί που θα περάσει η Εκκλησία του Ιησού Χριστού. Πολλές φορές ο ένας έρχεται να δει το περπάτημα του άλλου, αλλά θα φτάσουμε σε ένα σημείο να κοιτάμε μονάχα τον εαυτό μας. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Ο Ιησούς λέει στους μαθητές, ελάτε να μπούμε στο πλοιάριο και να πάμε στην απέναντι όχθη. Εκεί θα πάμε να ξεκουραστούμε. Εκεί θα πάμε να ξεκουραστούμε. Υπάρχει μια ωραία πεδιάδα, εκεί θα κάτσουμε στο χορτάρι. Έχει και δροσιά, έχει και σκιά. Σηκωθήκαν οι μαθητές, μπήκαν στο πλοιάριο, άρχισαν να κοπηλατούν για να πάνε στην απέναντι όχθη. Ορισμένοι είδανε τον Ιησού να μπαίνει με τους μαθητές μέσα στο πλοιάριο και καταλάβανε σε ποια κατεύθυνση πάνε. Έτρεξαν στα χωριά στόμα με στόμα, σπίτι σε σπίτι, ο ένας ειδοποιούσε τον άλλον να πάνε να συναντήσουν τον Ιησού. Αυτή η ωραία συνάντηση κάτι έπαιρναν από τον Ιησού Χριστό. Αυτό που έχουν ανάγκη να εισπράξουν και οι συγγενείς μας και οι φίλοι μας και οι συνάδελφοί μας. Ο Ιησούς κάτι τους έδινε και μέσα από τον όχλο βγαίνανε και μαθητές. Οι συγγενείς μας, οι συνάδελφοί μας από μας τι σπράττουνε, τι συμπεριφορά. Έχουμε όλοι μας κάτι να δώσουμε στο διπλανό μας. Αλλά για να δώσουμε κάτι χρειάζεται ο Κύριος να κατοικεί μέσα στην καρδιά μας. Όλα τα τετραγωνικά της καρδιάς μας να τα έχουμε δώσει στον Κύριο. Αν έχουμε κρατήσει ορισμένα τετραγωνικά, ας τα δώσουμε όλα. Όλη μας την καρδιά στον Κύριο. Να κατοικεί μέσα μας ο Θεός της αγάπης. Για να είναι και μεταδοτικό προς τα έξω αυτή η αγάπη. Ό,τι έχει ο κάθε ένας στην καρδιά του, αυτό και βγάζει. Έχει Χριστό, βγάζει Χριστό. Έχει έρηδες, έρηδες θα βγάλει. Έχει τοξικότητα, τοξικότητα θα βγάλω. Ό,τι ο καθένας έχει, αυτό θα βγει και στο διπλανό μας. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Κύριο. Και καθώς πηγαίνουν στην πεδιάδα και κάθονται, οι μαθητές είναι χαρούμενοι. Συναντήσανε τον Κύριο μετά από ώρες. Ο Κύριος μας κατάλαβε. Τι όμορφη παρέα μαζί με τον Ιησού Χριστό. Και αγαπητά μου αδέλφια, έχουν γίνει συναντήσεις με αδελφούς και όλη τη βδομάδα θυμόμαστε την όμορφη συνάντηση που είχαμε με τον αδελφό μας. Με αυτή την παρέα των αδελφών. Αλλά έχουν γίνει και συναντήσεις και έχουμε απομακρυνθεί θλιμμένοι. Γιατί να απομακρυνθώ θλιμμένος? Γιατί είδα μια κατάσταση που δεν είχε μέσα πνευματικότητα. Αλλά τι είχε? Μια ασθένεια, μια πνευματική ασθένεια. Που αυτή η πνευματική ασθένεια φαίνεται και στους διπλανούς μας. Και αν είμαι πνευματικά ασθενής, χρειάζεται να πάω στο γιατρό. Τι ασθένεια έχει το σώμα μου? Θα πάω στην κατάλληλη ειδικότητα. Στο παθολόγο, στο χειρούργο.
Κάπου θα πάω. Κάπου θα πάω. Κάπου θα απευθυνθώ για να κάνω την κατάλληλη θεραπεία. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Ωραία είναι ο Κύριος με τους μαθητές. Και ξαφνικά βλέπουνε στη πεδιάδα να πλησιάζει όχλος και ο Κύριος να σηκώνεται από αυτή την όμορφη παρέα, να απομακρύνεται και να πηγαίνει να συναντήσει τον όχλο. Ωραία. Ο Κύριος θα πεταχτεί για λίγο και θα γυρίσει στην παρέα μας. Θα τους πει λίγα λόγια, θα τους στείλει στο σπίτι τους, γιατί τώρα εμείς έχουμε έρθει για ξεκούραση. Είναι ώρες ξεκούρασης. Αλλά περνάει η ώρα. Αρχίζουν οι μαθητές να ενοχλούνται. Αρχίζει στην καρδιά τους να βγαίνει μια ενόχληση. Ο Κύριος έτρεξε να συναντήσει αυτό τον όχλο. Ο Κύριος τους πλαχνίστηκε. Είδε ότι στη ζωή τους λείπει ο καλός ο ποιμήν. Και ο Κύριος τους λέει λόγια ζωής αιωνίας. Τους μιλάει για μια ουράνια βασιλεία. Για την αιώνια ζωή. Στα ότα όλων αυτών έρχονται όμορφα λόγια που κατεβαίνουν μέσα στη καρδιά τους, γιατί είναι λόγια αθεόπνευστα. Οι μαθητές αρχίζει η καρδιά τους να ενοχλείται. Δεν ήταν δικιά μας η ιδέα. Ήταν η ιδέα του Ιησού. Ο Κύριος είπε να πάμε να ξεκουραστούμε. Εντάξει, πέρασε μισή ώρα, πέρασε μία ώρα, περνάει η ώρα. Οι μαθητές συζητάνε αναμεταξύ τους. Ας πάει μια μικρή ομάδα και να μιλήσει στον Κύριο. Τι να του πούμε? Ας του πούμε ότι η ώρα πέρασε. Ο όχλος έχει αρχίσει και πεινάει. Να τους αποστείλει στα χωριά τους. Να πάνε να φάνε. Ωραία ιδέα. Αυτό θα πάμε να του πούμε. Αλλά ο Κύριος έρχεται πολλές φορές στη ζωή μας να μας δώσει απαντήσεις που εμείς δεν περιμένουμε. Είναι απαντήσεις που πολλές φορές δεν μας αρέσει να ακούσουμε τα λόγια του Κυρίου. Εμείς θέλουμε να ακούσουμε κάτι το διαφορετικό. Κάτι που αρμόζει στο μέσα μας. Η απάντηση του Κύριου τους φέρνει σε απορία. Κύριε, ο όχλος πεινάει. Πεινάει, ναι. Δώστε τους εσείς να φάνε. Δώστε τους εσείς. Τι να τους δώσουμε εμείς, Κύριε? 200 μεροκάματα να είχαμε. Δεν φτάνανε τα χρήματα. 200 μεροκάματα να είχαμε δουλέψει. Και μάλιστα οι ψαριές να ήταν καλές ψαριές. Και όχι να γεμίσουμε μονάχα το καράβι μας, αλλά να πουλήσουμε και τα ψάρια. Να είναι ωραία ψαριά και να έχουμε και ωραία μεταπώληση. Δεν φτάνουνε, λέει. Και πολλές φορές αισθανόμεθα αυτό που έχουμε, ότι δεν φτάνει. Ότι είμαστε ελλειπείς. Είμαστε ελλειπείς, Κύριε. Βλέπω την πνευματική μου πορεία,
τα χρόνια που έχω στο Κύριο. Ως πρωτοκαιρό έπρεπε να είχα καλύτερο πνευματικό περπάτημα. Και έρχεται, αγαπητά μου αδέλφια, μέσα στη ζωή μας η εκπαίδευση του Κυρίου. Αυτή η γλυκιά εκπαίδευση του Κυρίου. Η εκπαίδευση του Κυρίου, ναι, είναι η παιδεία του Κυρίου. Εμένα δεν μ' αρέσει η παιδεία. Δεν μ' αρέσει ο παιδεμός του Κυρίου. Αλλιώς αισθάνεται ο 20άρης, αλλιώς ο 30άρης, αλλιώς ο 40άρης, ο 50άρης, ο 60άρης, ο 70άρης. Αλλιώς συμπεριφερόμουν στα 30 μου, στα 40 μου, στα 50 μου. Αλλιώς βλέπω τα πράγματα τώρα, μετά από τόσες δεκαετίες. Γιατί ήρθε στη ζωή μου ο Κύριος και με εκπαίδευσε. Βλέπω διαφορετικά τα πράγματα. Ξέρω πώς έρχεται ο Κύριος στη ζωή μου. Πώς έρχεται η διόρθωση του Κυρίου μέσα στη ζωή μου. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Και τώρα ο Κύριος τους λέει, δώστε τους εσείς να φάνε. Και ο ένας κοιτάζει τον άλλον, εμείς τόσες χιλιάδες λαού, πώς θα τους ταΐσουμε. Και πολλές φορές κάτι λείπει από τη ζωή μας. Θέλω να ανοίξω το σπίτι μου, να έρθουν τα αδέλφια. Αλλά πώς θα γίνει αυτό? Ξεκίνα και θα το ευλογήσει ο Κύριος. Ξεκίνα και θα τα φέρει ο Κύριος όπως θέλει Αυτός. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Αγαπητά μου αδέρφια, μπορώ να σας πω ότι το έργο του Κυρίου και η αύξηση του Κυρίου ήρθε μέσα στις εκκλησίες τις ημέρες που δεν είχαμε πρόγραμμα εκκλησίας. Το έργο έγινε μέσα στις ημέρες που δεν είχαμε εκκλησία. Καθώς ανοίγαμε τα σπίτια μας, καθώς υπήρχε το ευαγγελιστικό έργο, ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Και την περασμένη Παρασκευή, όπως κατέβαινα για να πάω στη Πάτρα, έχω μπει στο YouTube και βάζω στο κινητό και άκουγα κηρύγματα. Και βάζω ένα κήρυγμα μιανής πρωτοχρονιάς πριν 2 χρόνια. Το κάνω έτσι, το βλέπω, πατάω το OK, ανεβαίνει πάνω ο υπεύθυνος της εκκλησίας, ανεβαίνει ένας αδελφός και μετά ακούω το όνομα Ανέστης. Ανέστης, εντάξει. Ακούω και το επώνυμο. Δεν μου θυμίζει κάτι. Το Ανέστης, γνωστό όνομα. Και ακούω. Το 1986 η μάνα μου είχε ένα μανάβικο. Αυτή τη ψυχή την έχω χάσει γύρω στα 30 χρόνια. Μπορεί και 35 χρόνια. Και ήρθανε και επισκεφτήκανε 2 αδελφοί. Το μανάβικο και η μητέρα μας. Η μητέρα μου τους έστειλε στο σπίτι. Είμαι 17 χρονών. Με επισκεφτήκανε τα αδέλφια και μου μιλήσανε για την αγάπη του Ιησού Χριστού. Σηκώθηκα και πήγα στη τουαλέτα, λέει, και έκλαψα. Εγώ εκείνος τον καιρό εκκλησιαζόμουνα
στους μάρτυρες της Σκοπιάς. Σε αυτή τη συνάφρηση πήγαινα. Λέω στη γυναίκα μου, άκουσες μου την ομολογία αυτή? Την άκουσα. Τη γυρίζω πάλι προς τα πίσω. Άκουσες το όνομα? Πόσα χρόνια έχουμε να ακούσουμε αυτή τη ψυχή? Από το 86, 22 πρέπει να ήταν, με 23. Πριν περίπου 2 με 2,5 χρόνια. Κάπου εκεί ήτανε. Μια πρωτοχρονιά του 23, από ό,τι είδα. Να, λέω, η ψυχή που είχαμε απορία που είναι. Είναι σε μια αδελφική εκκλησία. Ο αδελφός ήταν 17 και τώρα είναι 56, 55, πόσο είναι. Και εμείς νομίζαμε ότι χάθηκε, ότι έφυγε στον κόσμο. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Γιατί ο Θεός εργάζεται με μεμονωμένες ψυχές. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Και το έργο του Κυρίου θα αυξηθεί. Το έργο το κάνει ο Κύριος. Το έργο είναι του Κυρίου. Το έργο το κρατάει ο Κύριος στα χέρια του. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Ένας νέος έχει στα χέρια του 2 ψαράκια και λίγους άρτους. Τους παίρνει ένας μαθητής και το πάει στα χέρια του Κυρίου. Ο Κύριος τα παίρνει στα χέρια του και μας δείχνει τι πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Και τα φέρνει στο ουράνιο Πατέρα και προσεύχεται. Και από εκεί ξεκινάει η αύξηση. Και λέει ο Κύριος στους μαθητές, βάλτε τον όχλο ανά ομάδα, ανά 50, ανά 80. Βάλτε τους ανά ομάδες μέσα στην πεδιάδα. Και ξεκινάνε οι μαθητές και παίρνουν ψάρια και άρτους. Μήπως κάποιος θέλει περίσσευμα? Μήπως κάποιος πεινάει? Φάγανε όλοι και χορταστήκανε. Οι μαθητές είναι χαρούμενοι. Υπάρχει και περίσσευμα. Κοιτάξτε πόσα κοφίνια υπάρχουν περίσσευμα. Ευλόγησε ο Κύριος. Οι μαθητές χαίρονται. Ο ένας κοιτάζει το πρόσωπο του άλλου. Ο Κύριος τους μαθαίνει άλλο ένα μάθημα. Εσείς ενοχληθήκατε. Μέσα από την καρδιά σας λείπανε τα σπλάχνα. Θέλατε να διώξετε τον όχλο, ο όχλος να πάει σπίτι τους. Και πολλές φορές λείπει αυτό μέσα από την καρδιά μας. Αν μέσα στον όχλο ήτανε ο αδελφός σου, αν μέσα στον όχλο ήτανε το παιδί σου, το απομακρυσμένο, τι θα έλεγες? Να σηκωθούνε και να πάνε στο σπίτι τους? Ή θα έλεγες σηκώθηκε ο Ιησούς από την παρέα μας και ξεκίνησε και έχει πάει και τους μιλάει για μια ουράνια βασιλεία? Αφού μέσα στον όχλο δεν είναι το παιδί σου, δεν είναι ο αδελφός σου, ο άντρας σου, δεν τους πλαχνίζεσαι. Αυτή είναι η πνευματική πρόοδο που πολλές φορές λείπει μέσα από τη ζωή μας.
έρχεται ο Κύριος μέσα από το Λόγο του Θεού να μας διδάξει. Αλλά τα μηνύματα του Κυρίου ποιος τα εισπράττει? Ο Κύριος έρχεται να μας διδάξει μέσα από το Λόγο του Θεού. Είναι ένας οικοδεσπότης και στέλνει το δούλο να πάει στην πλατεία και να φέρει εργάτες για να δουλέψουν στα χωράφια του. Πάει το πρωί 8 η ώρα και φέρνει μια ομάδα από εργάτες να δουλέψουν, κανονίζει 1 δινάριο. Αυτό θα είναι το μεροκάματό σας. Συμφωνείτε, συμφωνούμε. Αλλά το χωράφι έχει πολλή δουλειά. Μετά από 2 ώρες στέλνει άλλους. Στέλνει ξανά, πήγαινε στην πλατεία και φέρε πάλι άλλη μια ομάδα από εργάτες. Τους στέλνει να δουλέψουνε. Ξαναέστειλε τον δούλο, ξαναέστειλε και 2 ώρες πριν σκολάσουνε, ξαναστέλνει το δούλο. Για πήγαινε, υπάρχουν άλλοι εκεί στην πλατεία. Μπορείς να πας να τους φέρεις και αυτούς. Να έρθουν και αυτοί στο αγρό και να εργαστούνε. Αυτοί που είχαν πάει το πρωί 8 η ώρα, ανά 2 ώρες, έβλεπε τον δούλο να έρχεται στο χωράφι και να φέρνει εργάτες. Δουλέψτε εσείς εδώ, οι άλλοι δουλέψτε εκεί. Αυτοί που ήταν το πρωί 8 η ώρα αισθανθήκανε ότι αυτοί που ήρθανε το μεσημέρι 2 ώρες πριν δύσει ο ήλιος, ότι θα τους δώσει ο οικοδεσπότης λίγα σέντς. Όταν είδε ότι τους φώναξε και αυτούς και τους έδωσε από 1 δινάριο, ενοχληθήκανε μέσα στην καρδιά τους. Αισθανθήκανε μια ενόχληση. Εμείς είμαστε εδώ από το πρωί, έχουμε φάει στο κεφάλι μας όλο τον ήλιο και αυτοί που ήρθανε 2 ώρες, ήρθανε στις 4 και σκολάνε στις 6, τους έδωσε το ίδιο μεροκάματο με εμάς. Και υπάρχει πολλές φορές αυτή η ενόχληση. Εμείς είμαστε στον Κύριο 60 χρόνια, 50 χρόνια. Είμαστε από την αρχή του έργου. Και αυτοί που ήρθαν τη τελευταία στιγμή έχουν την ίδια αντιμετώπιση και την ίδια πνευματική πορεία με εμάς. Και ανεβαίνει μέσα στην καρδιά μια αντιπάθεια. Είμαστε εμείς 50 χρόνια στο Κύριο και αυτοί που ήρθαν πριν 4 χρόνια έχουν την ίδια πνευματική αντιμετώπιση. Και αυτοί προωθούνται καλύτερα από εμάς. Εμάς για να μας προωθήσουνε περάσανε 40 χρόνια. Και αυτούς τους προωθούνε απευθείας στο έργο. Τι συμβαίνει? Αν ήταν το παιδί σου, θα χαιρόσουνα ή θα στεναχωρόσουνα? Θα χαιρόσουνα. Γιατί το παιδί σου ευλογήθηκε. Γιατί το παιδί σου περπάτησε γρήγορα σε αυτά τα πνευματικά βήματα. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Και οι μαθητές είναι χαρούμενοι γιατί ο όχλος έφαγε,
Και καλό είναι στην καρδιά τους μέσα να μπει το μήνυμα αυτό. Εμείς θέλαμε να τους αποθήσουμε, να σηκωθούν να πάνε στο σπίτι τους. Γιατί μας χαλάσανε την ησυχία μας. Εκνευριστήκαμε, αλλά στο τέλος ήρθε η ευλογία, αδέλφια. Και πολλές φορές η συμπεριφορά μας, αυτή η συμπεριφορά, αυτό που βγαίνει μέσα από την καρδιά μας, αυτά που αντιλαμβάνομαι, οι σκέψεις μου συμβαδίζουνε με την καρδιά του Κυρίου. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Ο Κύριος το έργο θα το κάνει. Ο Κύριος το έργο θα το ολοκληρώσει. Ας είμαστε κι εμείς μέσα σε αυτό το έργο του Κυρίου. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Κύριο. Και μετά ο Κύριος τους είπε, ελάτε, ας κατέβουμε στο Αιγιαλό, να πλησιάσουμε ξανά το καΐκι. Ελάτε, παρακαλώ μπείτε μέσα στο καΐκι και να περάσετε στην απέναντι όχθη. Και ο Κύριος μας τους αναγκάζει και τους πηγαίνει κοντά στο καΐκι. Οι μαθητές αρχίζουν να ενοχλούνται ξανά μέσα στην καρδιά τους. Υπάρχει αυτή η ενόχληση. Μα καλά. Τώρα δεν είδατε την ευλογία του Κυρίου? Τώρα δεν είδατε τα θαυμάσια που έκανε ο Κύριος? Μέσα σε λίγη ώρα, γιατί η καρδιά σας ενοχλείται? Και έχω δει να τελειώνει η κυριακάτικη λατρεία, να βγαίνουν αδέλφια στο πεζοδρόμιο και να αρχίζουν οι παρεξηγήσεις μεταξύ των αδελφών για ασήμαντους λόγους. Για ασήμαντους λόγους υπάρχει αυτή η ενόχληση. Δεν έχει περάσει μισή ώρα που στα χέρια σου κράτησες τον άρτο και τον ίνο. Πώς μέσα σε μισή ώρα χαλάει αυτή η καρδιά που πριν λίγη ώρα έλεγα ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Κύριο μου. Γιατί η καρδιά μου να παίρνει μέσα σε 20 λεπτά μια στροφή και να βγαίνει ο παλιός ο άνθρωπος? Τι συμβαίνει? Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό. Και ο Κύριος θέλει οι μαθητές του να κάνουν νέα πνευματικά βήματα. Αλλά μέσα στην καρδιά των μαθητών υπάρχει μια στασιμότητα. Ο Κύριος τους αναγκάζει να μπουν μέσα στο πλοιάριο. Σφρώχνει και το καΐκι. Ξεκινήστε να κοπηλατείτε. Τι μας κάνεις, Κύριε? Τι μας κάνεις? Ο καιρός χάλασε. Θα σηκωθεί άνεμος. Εμείς είμαστε επαγγελματίες. Είμαστε του επαγγέλματος. Εσύ, Κύριε, είσαι ένας καλός διδάσκαλος. Είσαι καλός στο λέγει. Εμείς είμαστε όμως ψαράδες. Από μικρά παιδιά είμαστε μέσα στη λιμνοθάλασσα. Ξέρουμε τον καιρό. Εσύ, Κύριε, τι ξέρεις?
αυτή η καρδιά έρχεται ενώπιον του Κυρίου. Μια καρδιά που τη μία δοξάζει και μέσα σε λίγα λεπτά αρχίσει να παίρνει μια παράξενη στροφή. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό γιατί έρχεται ο Κύριος στη ζωή μας. Να μας φέρει λόγια για να έρθει μια αφύπνιση μέσα στη καρδιά μας. Ο Κύριος ανεβαίνει στο όρος και προσεύχεται στο Πατέρα να διαφυλάξει τη ψυχή των μαθητών. Οι μαθητές είναι εκνευρισμένοι και εμείς του μιλάγαμε και εμείς του λέγαμε να μην μπούμε στο πλοιάριο και αυτός με το ζόρι μας έσπρωξε μέσα, έσπρωξε και το καΐκι, το έδιωξε και από τη στεριά και τώρα εμείς θα πνιγούμε. Και έχουμε δει τον Κύριό μας να κοιμάται στο πλοιάριο, να χτυπάνε τα κύματα, οι μαθητές να βλέπουν τον Ιησού να κοιμάται, εμείς πληγόμαστε και αυτός κοιμάται. Αδέλφια, ο Κύριος κοιμότανε όταν το καΐκι χτυπάει επάνω στα κύματα και τα νερά έρχονται στο κατάστρωμα. Μπορεί ο Κύριος να κοιμάται? Και ο Κύριος την έχει πέσει για ύπνο και εμείς πνιγόμαστε. Ας πάει κάποιος να τον ξυπνήσει. Ας πάει κάποιος να τον ξυπνήσει. Δεν με βλέπει ο Κύριος. Δεν με ακούει ο Κύριος. Κάτι συμβαίνει με τη ζωή μου. Για να μην απαντάει ο Κύριος, κάτι συμβαίνει. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Κύριο γιατί ο Κύριος έχει έρθει μέσα στη ζωή όλων μας. Μέσα στη ζωή όλων μας. Και έχει δείξει το χέρι του πολλές φορές δυνατό μέσα στη ζωή μας. Έχουν έρθει προβλήματα μέσα στη ζωή μου και έχουν περάσει πολλά χρόνια για να απαντήσει ο Κύριος. Και καθώς περνάνε τα χρόνια, ο άνθρωπος, ο πιστός, πολλές φορές κάνει διάφορα σκέρτσα. Εγώ στα δύσκολα τα προβλήματά μου απομόνωνα το πρόβλημα. Το πρόβλημα το απομόνωνα. Δεν το σκεφτόμουνα. Το πήγαινα στην άκρη, στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Δεν το συζητούσα με αδελφούς. Γιατί ποιος θα με καταλάβει? Το πρόβλημα που περνάω εγώ δεν το περνάει άλλος. Ο καθένας είναι στην οικογένειά του και πιο πολύ είναι βολεμένοι, ενώ εμένα το πρόβλημα φτάνει μέχρι εδώ. Ποιος θα με καταλάβει? Και αν ανοίξω την καρδιά μου και μιλήσω στον αδελφό μου, μήπως το μάθουν οι πάντες? Και ποιον μπορώ να εμπιστευτώ? Και ποιος θα με καταλάβει? Και απομόνωνα το πρόβλημα. Αλλά όσο και να το απομονώνω, το πρόβλημα παραμένει πρόβλημα. Το πρόβλημα με έκαιγε. Μέχρι που έφτασα σε μεγάλο αδιέξοδο και έκλαψε η ψυχή μου στο Κύριο.
για να έρθει η απάντηση του Κυρίου. Και η απάντηση του Κυρίου ήρθε τη τελευταία φυλακή της νυχτός. Κύριε, έπρεπε να περάσουν τόσα χρόνια για να απαντήσεις σε αυτό το αίτημά μου. Ο Κύριος, αγαπητά μου αδελφιά, ήρθε και απάντησε και ήρθε να καλύψει αυτή την ανάγκη μου. Και ο Κύριος έρχεται να καλύψει την ανάγκη. Αλλά τα προβλήματα δεν τελειώνουν ποτέ. Κάτι καινούριο θα έρθει. Και πάντοτε ενώ έρχεται να καλυφθεί η μια πληγή, έρχεται να ανοιχτεί ένα άλλο πρόβλημα. Γιατί, Κύριε, το επιτρέπεις αυτό στη ζωή μου? Ένα μεγάλο ερωτηματικό είναι αυτό. Γιατί, Κύριε, το επιτρέπεις αυτό στη ζωή μου? Γιατί, Κύριε, επιτρέπεις αβάσταχτα προβλήματα στη ζωή μου? Ο Ιώβ ήταν γεμάτος με προβλήματα και υπήρχε η σιωπή του Κυρίου. Αλλά ο Ιώβ το έμαθε το μάθημα. Το έμαθε ο Κύριος το μάθημα. Περπατάω μέσα στη μοναξιά μου, περπατάω μόνος μου, κοιτάζω δεξιά, κοιτάζω αριστερά, κοιτάζω μπρος, κοιτάζω πίσω. Δεν σε βλέπω πουθενά, Κύριε. Δεν απαντάς πουθενά, Κύριε. Αλλά γνωρίζω ότι τα μάτια σου είναι πάνω μου. Ακούς τη φωνή μου και θα απαντήσεις το αίτημά μου. Αυτό το μάθημα μου έδωσε ο Κύριος. Αδέλφια, τα προβλήματα δεν θα λείψουν ποτέ. Θα μας φτάσει ο Κύριος σε ένα σημείο να σηκώσουμε τα μάτια μας στον ουρανό και η νύμφη να φωνάξει στον νυμφίο, «Ελθέ, έλα να με παραλάβεις». Κανένας ακόμα δεν φωνάζει, «Ελθέ, Κύριε, έλα να με παραλάβεις». Ποιος φωνάζει μονάχα, «Ελθέ, Κύριε, έλα να με παραλάβεις»? Μονάχα κάποιος που βρίσκεται στο κρεβάτι του πόνου. Θυμάμαι η μητέρα μου, από νοσοκομείο σε νοσοκομείο, από νοσοκομείο σε νοσοκομείο, γυρίσαμε όλα τα νοσοκομεία των Αθηνών. Το πρώτο τελευταίο νοσοκομείο ήταν ο Ευαγγελισμός και μετά στον Ήμιτς. Στον Ήμιτς, όταν ερχόμασταν εμείς τα παιδιά κοντά, ξέρετε τι μας έλεγε? Δεν θέλω να στενοχωριόσαστε. Θέλω να προσεύχεστε. Να έρθει ο Κύριος να με πάρει σήμερα. Τι λες? 70 χρονών είσαι. Δεν θέλω να στενοχωριόσαστε. Θέλω να χαίρεστε. Ποιος το λέει αυτό? Μονάχα ένας που βρίσκεται στην παρουσία του Κυρίου. Και θυμάμαι τη τελευταία νύχτα το απόγευμα είχε πέσει σε λίθαργο. Και ήρθε ο αδελφός Σπύρος για να τη δει. Ήμουνα εγώ με τον αδελφό τον Σπύρο και τη γυναίκα μου. Η γυναίκα έφευγε. Δεν επικοινωνούσε με το περιβάλλον. Ενώ την ακουμπάγαμε, την κουνάγαμε, λέμε με τον αδερφό μου, λίγες είναι οι ώρες της. Θα πάει στην αγκαλιά του Κυρίου. Ή μας είπε να μην στεναχωριόμαστε, αλλά να χαιρόμαστε.
Θα είμαι στην αγκαλιά του Κυρίου. Σκύβει ο αδελφός Σπύρος στο αυτί της και της λέει «Αργυρούλα», και ανοίγει τα μάτια της. Απίστευτο. Είχε να ανοίξει τα μάτια της σχεδόν 24 ώρες. Ακουγότανε ότι φεύγει. Γυρίζει και μας κοιτάζει. «Με καταλαβαίνεις? Σφίξε μου το χέρι». Πάπ και το σφίγγε. «Είσαι στην αγκαλιά του Κυρίου? Σφίξε μου το χέρι». Πάπ και το σφίγγε. Μετά από λίγες ώρες έφυγε. Το μήνυμα που μας έδινε ένα εξάμηνο. Θέλω να χαίρεστε. Να μην κλαίτε. Να γελάτε. Έφτασε η ώρα μου. Είμαι στην αγκαλιά του Κυρίου. Συνέχα αυτό μας έλεγε ένας άλλος αδελφούλης μας. Ήτανε πάλι σε ένα νοσοκομείο. Ένας αγαπητός αδελφός. Η γυναίκα του ήταν πολλά χρόνια στον Κύριο. Αυτός ήρθε το τελευταίο χρόνο στον Κύριο. Αλλά πάντοτε με τους αδελφούς ήταν πολύ αγαπητός. Αγαπούσε όλους τους αδελφούς. Αλλά δεν είχε γίνει το έργο του Θεού ακόμα στην καρδιά του. Ο αδελφός μας ο Θημιστοκλής ήρθε στο Κύριο 60 τόσο χρονών. Γνώρισε τον Κύριο, τον αναγέννησε ο Κύριος και αρρώστησε με καρκίνο. Και μπήκε στο νοσοκομείο. Όλοι οι γιατροί αυτό που λέγανε, αυτός ο άνθρωπος έχει φρικτούς πόνους. Πώς χαμογελάει. Πώς χαμογελάει. Και δεν βογκάει. Και είναι πάντοτε γλυκύτατος. Και μάλιστα λέει στην οικογένειά του να του πηγαίνουμε γλυκά. Και ερχόμασταν οι γιατροί και οι νοσηλεύτριες και μας κερνούσε πάντοτε γλυκά. Αυτός ο άνθρωπος έχει φρικτούς πόνους. Πώς χαμογελάει και δοξάζει τον Θεό. Και μια μέρα του έχουμε πάει κοινωνία με έναν αδελφό και του λέω «Θεμιστοκλή, πώς είσαι?» Μου λέει μου δίνει δύναμη ο Κύριος. Μου δίνει υπερδύναμη ο Κύριος. Το σώμα σου πονάει. Πονάει με αβάσταχτους πόνους. Και γιατί δεν κάνεις ένα αχ? Γιατί είμαι έτοιμος να πέσω στην αγκαλιά του Κυρίου. Μου δίνει δύναμη ο Κύριος. Τι είναι αυτά που λες, αδελφέ μου Θημιστοκλή? Γνώρισες τον Κύριο για να μπει στο νοσοκομείο? Ναι, μπαίνω στο νοσοκομείο γιατί είμαι έτοιμος να φύγω για τον ουρανό. Ένα χρόνο στον Κύριο. Αδέλφια, είναι αυτά που θέλει να μας μάθει ο Κύριος. Το Στέφανο το λιθοβολούσανε. Και αυτός δόξαζε τον Θεό. Ποιος δίνει τέτοιες δυνάμεις? Μονάχα ο Κύριος. Είναι αυτά που μας λείπουνε αυτό τον έσκατο καιρό, ο Κύριος να μας ευλογήσει.